Καλησπέρα σας. Είμαι ο Χασιώτης Βασίλης και είμαι επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Στατιστικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι να σας ενημερώσω για τις δυνατότητες που προσφέρονται σε όσους και όσες ενδιαφέρονται να εκπονήσουν διδακτορική διατριβή υπό την επίβλεψή μου. Ας ξεκινήσουμε με το ακαδημαϊκό μου προφίλ. Είμαι επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Στατιστικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών από τον Απρίλιο του 2025 με γνωστικό αντικείμενο τις επίσημες στατιστικές. Όσον αφορά τις σπουδές μου, ξεκίνησα με το προπτυχιακό μου στα μαθηματικά στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Στη συνέχεια ολοκλήρωσα το μεταπτυχιακό μου στη στατιστική και τη μοντελοποίηση και ακολούθησε το διδακτορικό μου στη στατιστική στο ίδιο τμήμα. Μετά το διδακτορικό, πραγματοποίησα μεταδιδακτορική έρευνα στο Τμήμα Στατιστικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών με αντικείμενο τη βέλτιστη επιλογή υποδεδομένων για την παλινδρόμηση μεγάλων δεδομένων, όπου παράλληλα υπήρξα πανεπιστημιακός υπότροφος αναλαμβάνοντας αυτοδύναμη διδασκαλία. Τέλος, διαθέτω συγγραφικό έργο σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά, ενώ έχω ενεργή συμμετοχή σε διεθνή συνέδρια παρουσιάζοντας την ερευνητική μου δραστηριότητα. Σχετικά με τα ερευνητικά μου ενδιαφέροντα, αυτά κινούνται σε τρεις άξονες. Αρχικά, οι επίσημες στατιστικές, που είναι και το γνωστικό μου αντικείμενο, εστιάζουν στη βελτίωση εκτιμητών σε δειγματοληπτικές έρευνες με συνδυασμό design-based και model-assisted μεθόδων και στη μοντελοποίηση για μικρές περιοχές αξιοποιώντας απογραφικά, διοικητικά και γεωχωρικά δεδομένα. Δεύτερον, η επιλογή υποδεδομένων για μεγάλα δεδομένα, το οποίο αφορά την ανάπτυξη αλγορίθμων και κριτηρίων για την επιλογή του βέλτιστου υποσυνόλου από μεγάλα σύνολα δεδομένων. Και τέλος, οι βέλτιστοι πειραματικοί σχεδιασμοί, οι οποίοι αφορούν την κατασκευή βέλτιστων σχεδιασμών με πολλούς παράγοντες και περιορισμένους πόρους. Ας δούμε τώρα τα πιθανά θέματα διδακτορικών διατριβών, τα οποία κινούνται στους τρεις άξονες που προανέφερα. Αρχικά στις επίσημες στατιστικές. Πιθανά θέματα είναι η ανάπτυξη design-based και model-assisted μεθόδων για σύνθετες έρευνες, η μοντελοποίηση για μικρές περιοχές με πολλαπλές πηγές δεδομένων και η εκτίμηση κοινωνικο-οικονομικών δικτών σε τοπικό επίπεδο. Στην επιλογή υποδεδομένων, ανάπτυξη κριτηρίων και αλγορίθμων για βέλτιστη επιλογή υποσυνόλου από μεγάλα σύνολα δεδομένων, με εφαρμογές σε παλινδρόμηση και μηχανική μάθηση. Επίσης, ο συνδυασμός επιλογής υποδεδομένων με μεθόδους επιλογής μεταβλητών. Και τέλος, στους πειραματικούς σχεδιασμούς, η κατασκευή βέλτιστων διατάξεων για πειράματα με πολλούς παράγοντες και περιορισμένους πόρους. Και φτάνοντας σε αυτό το σημείο, αξίζει να αναρωτηθούμε γιατί να ασχοληθεί κάποιος με τις επίσημες στατιστικές. Και θα αναφερθώ μόνο στις επίσημες στατιστικές, καθώς είναι και το γνωστικό μου αντικείμενο. Αρχικά, οι επίσημες στατιστικές έχουν πραγματικό αντίκτυπο, καθώς αποτελούν τη βάση λήψης αποφάσεων σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Οι εκτιμήσεις σας μπορούν να επηρεάσουν πολιτικές για τη φτώχεια, την ανισότητα και την απασχόληση. Δεύτερον, συνδυάζουν θεωρία και εφαρμογή. Από τη μία αναπτύσσεις νέες μεθοδολογίες και από την άλλη τις εφαρμόζεις σε πραγματικά δεδομένα από την Ελληνική Στατιστική Αρχή, τη Eurostat και άλλους επίσημους φορείς. Και τέλος, γιατί ανοίγουν σημαντικές δυνατότητες συνεργασίας και σταδιοδρομίας. Θα έχεις την ευκαιρία να συνεργαστείς με εθνικούς και διεθνείς οργανισμούς όπως η Ελληνική Στατιστική Αρχή, η Eurostat, ο Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης και η Παγκόσμια Τράπεζα. Παράλληλα, αποκτάς ένα ισχυρό ερευνητικό υπόβαθρο για ακαδημαϊκή ή ερευνητική καριέρα με προοπτικές απασχόλησης σε ερευνητικά κέντρα, στατιστικές υπηρεσίες, τράπεζες και διεθνείς οργανισμούς. Ας δούμε λοιπόν τώρα, πριν τελειώσουμε την παρουσίαση, πώς μπορεί να χρηματοδοτηθεί το διδακτορικό σας. Υπάρχουν διάφορες επιλογές. Αρχικά υπάρχει το πρόγραμμα υποτροφιών του Ελληνικού Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας για υποψήφιους διδάκτορες, ανάλογα βέβαια με τις εκάστοτε προσκλήσεις. Δεύτερον, το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών προσφέρει υποτροφίες για διδακτορικές σπουδές. Τρίτον, υπάρχουν ευρωπαϊκά προγράμματα που χρηματοδοτούν διδακτορικές σπουδές. Και τέλος, είναι η δυνατή χρηματοδότηση νέων ερευνητών μέσω της συμμετοχής σε ερευνητικά έργα, όπως σε συνεργασία με την Ελληνική Στατιστική Αρχή. Φτάνοντας στο τέλος, ελπίζω αυτή η παρουσίαση να σας έδωσε μια σαφή εικόνα για τα ερευνητικά μου ενδιαφέροντα και τις δυνατότητες που προσφέρονται για μια διδακτορική διατριβή. Αν κάποια από τα θέματα σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για περισσότερες πληροφορίες ή για να συζητήσουμε ιδέες. Σας ευχαριστώ πολύ.